τον τρίτο κύκλο του προγράμματος εταιρικής κοινωνικής ευθύνης για τη στήριξη της νεανικής επιχειρηματικότητας ανακοίνωσε η Eurobank σε συνεργασία με το Κοράλια. Νέοι και νέες από 18 έως 40 ετών που έχουν μια καινοτόμα επιχειρηματική ιδέα έχουν την ευκαιρία συμμετοχής στο νέο αυτό πρόγραμμα. Τις νέες επιχειρηματικές ιδέες και το πάθος για τη δημιουργία μιας επιτυχημένης επιχείρησης αγκαλιάζει και προωθεί η Eurobank μέσα από το EGG, ένα πρόγραμμα εταιρικής, κοινωνικής και καινοτόμου επιχειρηματικότητας σε συνεργασία με το Κοράλια. Η Eurobank αναγνώρισε πολύ νωρίς την ανάγκη για να αναπτύξει την νεανική καινοτόμου επιχειρηματικότητα και αναγνώρισε επίσης και τη συμβολή που αναμενόταν να έχει και αναμένεται να έχει στο νέο αναπτυξιακό μοντέλο της χώρας και κατ' επέκταση σε αυτό που όλοι πρεσβεύουμε, δηλαδή στη δραστική μείωση της ανεργίας. Νέοι και νέες από 18 έως 40 ετών έχουν την ευκαιρία να υποβάλουν την υποψηφιότητά τους έως τις 31 Μαρτίου και οι ομάδες που θα επιλεγούν θα έχουν στη διάθεσή τους για ένα χρόνο ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο επιχειρηματικής επόασης, επιτάχυνσης και συνεργασίας με μια πλήρη σειρά από υποστηρικτικές δράσεις και εργαλεία. Ελάτε με φρέσκες ιδέες, με όρεξη να τις πραγματοποιήσετε βάζοντας όλοι σας την προσπάθεια. Δικαίωμα ένταξης στο EGG έχουν και οι διακριθέντες του διαγωνισμού Η Ελλάδα Καινοτομή, ενώ η Τράπεζα προχωρά παράλληλα σε νέο πρόγραμμα χρηματοδότησης νεοφυών επιχειρήσεων που σχεδιάστηκε για τις ανάγκες των επιχειρήσεων αποφύτων ομάδων του EGG. Στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος, επίλεκτες επιχειρήσεις θα χρηματοδοτούνται με ευνοϊκούς όρους για κεφαλαιοκίνησης και επενδύσεις σε πάγια και εξοπλισμό.